«Είδα έναν έρωτα χτες», είπε το κορίτσι. «Τι ήταν?» ρώτησε το αγόρι. «Έχουν την ίδια ηλικία, 5-6 χρονών». «Έλα να σου δείξω», λέει το κορίτσι. Ξαπλώνει στη Χλόη. «Έλα τώρα από πάνω μου», λέει στο αγόρι. Το αγόρι σκύβει, ξαπλώνει πάνω στο κορίτσι. «Είσαι πολύ βαρύς», λέει το κορίτσι. «Πήγαινε λίγο στο πλάι». Μένουν ξαπλωμένα, ακίνητα. «Αυτό είναι έρωτας», λέει το κορίτσι. «Πόσο κρατάει?» ρωτάει το αγόρι. «Πολύ λίγο», λέει το κορίτσι. Σε λίγο σπρώχνει το αγόρι. «Αυτό είναι ο έρωτας», λέει. Σηκώνονται όρθια. Το αγόρι λέει: «Αυτό ήταν όλο?» Τίποτα δεν κατάλαβα. «Τα αγόρια ποτέ δεν καταλαβαίνουν», λέει το κορίτσι. «Μονάχα τα κορίτσια καταλαβαίνουν». Το αγόρι σωπαίνει. Λέει απότομα: «Όμως κι εγώ κατάλαβα». «Τι κατάλαβες?» ρωτάει το κορίτσι. «Δεν ξέρω», λέει το αγόρι. «Εκεί», λέει το κορίτσι. «Ξέρεις που?» «Κάτι εκεί». «Ναι, εκεί», λέει το αγόρι. «Όμως δεν μπορεί να κρατήσει παραπάνω? Να μείνουμε λίγο παραπάνω?» «Όχι», λέει το κορίτσι. «Τόσο κρατάει ο έρωτας. Αν κρατήσει παραπάνω, λίγο παραπάνω να κρατήσει, τότε θα κρατήσει όλη τη ζωή». «Ξέρω», λέει το αγόρι. «Και τότε λέγεται αλλιώς». «Και πώς λέγεται τότε?» ρωτάει το κορίτσι. «Γάμος», λέει το αγόρι. «Τίποτα δεν ξέρεις. Τα αγόρια τίποτα δεν ξέρουν», λέει το κορίτσι. «Και πώς λέγεται τότε?» ρωτάει το αγόρι. Το κορίτσι σωπαίνει. Ύστερα λέει ξαφνικά: «Γάμος λέγεται η γη με τον ουρανό μαζί. Και δεν κρατάει μονάχα μια ζωή, κρατάει για πάντα. Η γη από κάτω και από πάνω της ο ουρανός. Πάντα. Αυτό είναι ο γάμος». «Τίποτα δεν ξέρεις», λέει το αγόρι. «Τα κορίτσια τίποτα δεν ξέρουν και λένε ό,τι τους κατέβει». «Αυτό δεν είναι γάμος και δεν λέγεται γάμος». «Πώς λέγεται?» ρωτάει το κορίτσι. «Αυτό λέγεται κόσμος», λέει το αγόρι, «και δεν έχει καμία σχέση». Σωπαίνουν. «Να κάνουμε τώρα τη γη με τον ουρανό?» ρωτάει το αγόρι. «Ναι», λέει το κορίτσι, «αλλά τότε θα το πούμε γάμο, όχι κόσμο». «Το ίδιο είναι», λέει το αγόρι, «αλλά εντάξει, θα το πούμε γάμο». «Καλύτερα να μην το πούμε τίποτα», λέει το κορίτσι. «Θα είναι μαζί έρωτας και γάμος και δεν θα έχει όνομα». «Μ' αρέσει που δεν θα έχει κανένα όνομα», λέει το αγόρι. «Και εμένα», λέει το κορίτσι. «Βρήκαμε το πρώτο πράγμα στον κόσμο που δεν έχει όνομα».